για ένα δίλημα το ποιος θα διαχειριστεί καλύτερα την επόμενη μέρα, με βάση την ιδεολογία βεβαίως, αν ας πούμε και τα ωφελήματα τα οποία μπορεί να προκύψουν από το χρέος και τη λύση του χρέους θα τα διαχειριστεί και θα τα μοιράσει καλύτερα μια κυβέρνηση της αριστεράς ή ξέρω εγώ μια φιλελεύθερη ηγεσία. Τις τελευταίες όμως μέρες και μετά την επίθεση στον Γιάννη τον Μπουτάρη αλλά και μετά τα χθεσινά τόσα επί Κυριάκος Μητσοτάκης στο Sky και το σημείο στο οποίο μόνο επέλεξε να εστιάσει το Μέγαρο Μαξίμου, καταλαβαίνουμε ότι η πόλωση θα εστιάσει και στην ιδεολογία περισσότερο το επόμενο διάστημα. Καλά το αποκωδικοποιούμε. Προφανώς μάλλον θα σου απαντήσεις αυτό. Κοίταξε τι έχει στα χαρτιά. Ο κύριος Μαντάς. Απλώς έφερα μαζί μου την Κυριακάτικη Αυγή που έχει τις αντίστοιχες εφημερίδες της εποχής, λέτε. Της περιόδου, τα πρωτοσέλιδα της εποχής, περιόδου της δολοφονίας Λαμπράκη. Ωστόσο, θέλω να σας πω με σαφήνεια ότι ανεξαρτήτως του πού και πώς θα κορυφώνεται η αντιπαράθεση, είναι βέβαιο ότι δεν μπορεί να αφήσει κανένας αναπάντητα τις ανιστόρητες και εξισωτικές προσεγγίσεις του κυρίου Μητσοτάκη. Να ακούσουμε πριν, θα ήταν άσχημο να μην έχουμε ακούσει τον κύριο Μητσοτάκη. Να ακούσουμε τι ακριβώς είπε και να το σχολιάσετε για να μην μιλάμε στον αέρα, χωρίς να ξέρουμε τι λέμε. Μπορούμε να ακούσουμε τη δήλωση, ένα απόσπασμα από τη χθεσινή συνέντευξη του κυρίου Μητσοτάκη στο Sky. Έχω καλές ιστορικές γνώσεις για να καταλάβω τι ήθελε να πει ο συγγραφέας αυτής της ανακοίνωσης. Πείτε μου τώρα το παιδί των 17 ετών που θα ψηφίσει για πρώτη φορά που τον ενδιαφέρει πώς θα είναι η Ελλάδα το 2030, αν τον ενδιαφέρει το τι έγινε το 1963. Αυτή εδώ η δήλωση πυροδότησε την αντίδραση του ΣΥΡΙΖΑ και της κυβέρνησης. Κοιτάξτε, εγώ βέβαια ξέρετε ότι είμαι στα πολύ... πώς να το πω έτσι, στις περικοπές αυτές οι οποίες δίνουν μία φράση, θέλω να τη συνδέω και με το συνολικό περιεχόμενο. Νομίζω... απομονωμένη... Ίσα-ίσα. Νομίζω ότι ήταν μία δήλωση πάνω στην συζήτηση για το μέλλον. Έτσι, στην οποία συζήτηση για το μέλλον, ο κύριος Μητσοτάκης φρόντισε να μας πει ότι δεν έχει και τόσο σημασία τι έχει γίνει στο παρελθόν και στην ιστορία αυτού του τόπου και για τη δολοφονία του Γρηγόρη Λαμπράκη και πιθανά και για τη δολοφονία και άλλων προσώπων όπως του κυρίου Μπακογιάννη. Δεν ξέρω τι ακριβώς θέλει να μπει. Τύπωση, για να κάνουμε και την άλλη πλευρά. Κοιτάξτε, εγώ πάντα είμαι ανοιχτός στο να ακούσω και αυτό που λέτε. Θέλω να πω, μπορεί πράγματι να εννοούσε ότι ξέρετε, δεν μας ενδιαφέρει η ιστορία ή εν πάση περιπτώσει να μπαίνει αυτό το πρόσημο. Ξέρετε, η ιστορία, η ιστορική μνήμη και το μέλλον έχουν μια στενή συνάφεια κατά την δικιά μας γνώμη. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί κανένας να το αντιμετωπίσει με τον τρόπο που το αντιμετώπισε ο Κυριάκος Μητσοτάκης. Με αυτή την έννοια η κριτική μας γίνεται γιατί σε αυτές τις μέρες και σε αυτές τις στιγμές που θα έλεγα πολύ συγκεκριμένα ο φασιστικός κίνδυνος. Ο κίνδυνος του να ξαναζήσουμε και μάλιστα σε μια περιοχή με πολύ βαρύ φορτίο, όπως στη Θεσσαλονίκη. Φαινόμενα και καταστάσεις που θυμίζουν άλλες εποχές, νομίζω ότι πρέπει να μας προβληματίσει όλους και να προβληματίσει όλες τις δημοκρατικές δυνάμεις. Και απορώ γιατί... και αυτό θα ίσως το δούμε, θα έλεγα, και σε ένα χρόνο αργότερα. Γιατί η Νέα Δημοκρατία, που ενώ επέλεξε στην αρχή να στυλιτεύσει αυτή την ενέργεια, και ως φασιστική μάλιστα, στη συνέχεια άρχισε κατά κάποιο τρόπο τους ισοκαταμερισμούς. Διότι δεν μπορεί να είναι το γιαούρτι ίδιο με το μαχαίρι. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα να προσεγγίζουμε τόσο ανιστόρητα και ισοπεδωτικά αυτά τα θέματα. Με αυτή την έννοια νομίζω ότι και επειδή η συζήτηση ήταν μια συζήτηση για το μέλλον αν καταλαβαίνω καλά, θέλω να πω και να τονίσω ότι δεν μπορεί να γίνεται με όρους ανιστόρητους, με όρους
πώς το πω, μη ολοκληρωμένης αντίληψης του πώς έχει βαδίσει αυτή η χώρα. Πάντως, κύριε Μαντά, να πούμε το εξής. Από την άλλη πλευρά, σας λένε τώρα ότι ρίχνανε την μπάλα στην εξέδρα. Όχι καθόλου. Ρίχνανε την μπάλα στην εξέδρα. Όχι καθόλου. Ίσα ίσα. Δεν κουβεντιάζουμε για αυτά που αφορούν τον κόσμο τώρα, αλλά ρίχνουμε την μπάλα στην εξέδρα και αυτό σας είπα. Να ασχολούμαστε με ότι έγινε παλαιότερα. Ναι. Καλή είναι η ιστορία. Να τη διδασκόμαστε, να τη μαθαίνουμε, γιατί τα παιδιά δεν μαθαίνουν ιστορία στο σχολείο, ούτως ή άλλως. Να τη διδασκόμαστε, αλλά μην ασχολούμαστε μόνο με τον παρελθόν. Αυτή είναι ουσιαστικά η κατηγορία που σας. Προφανώς όσοι μας κατηγορούν γι' αυτό. Σας κατηγορούν ότι ρίχνετε την μπάλα στην εξέδρα, βρίσκοντας κάποια άλλα γεγονότα να φύγετε από την ατζέντα την οικονομική. Μα δεν πρόκειται να φύγουμε. Δεν απαντήσετε όμως, κύριε Μαντά. Δηλαδή, ο κύριος Μητσοτάκης στάθηκε πολύ στο κομμάτι της οικονομίας και μάλιστα λέει ότι έχετε υπογράψει στο Σκοπιανό και στην οικονομία. Έχετε υπογράψει, σας λέει τώρα κάτι το οποίο είναι πολύ σοβαρό. Ότι γιατί μετά μνημόνιο εποχή εσείς φέρνετε ένα καινούριο μνημόνιο ουσιαστικά. Λέει για το τέταρτο μνημόνιο. Τώρα με ρωτάτε γι' αυτό, οπότε θα απαντήσω. Μην λέτε ότι δεν απάντησα. Όχι ότι δεν απαντήσατε εσείς. Δεν απαντήσατε εσείς ως κυβέρνηση. Λοιπόν. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Πρώτον, περιμένουμε τη Νέα Δημοκρατία να πει μία λέξη, εκτός από γενικότητες, για το πρόγραμμα, το αναπτυξιακό πρόγραμμα που έχουν καταθέσει. Περιμένουμε με ησυχία να το μελετήσει και περιμένουμε να μας πει τις εναλλακτικές της πολιτικές. Πρώτον. Δεύτερον, τι περιγράφει, αν θέλετε, το συμπληρωματικό μνημόνιο έτσι όπως βγήκε 40 σελίδων από το τελευταίο Eurogroup, περιγράφει ουσιαστικά όσα έχουν συμφωνηθεί και αποτυπωθεί στην τεχνική συμφωνία. Προφανώς περιγράφει και αυτά τα μέτρα τα οποία, θυμίζω, ψηφίσαμε στη Βουλή με το κλείσιμο της δεύτερης αξιολόγησης μετά από απέτηση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, και είναι και τα μέτρα για τις συντάξεις και για το αφορολόγητο 19 και 20, όπως και τα ισόποσα αντίμετρα. Το θυμίζω αυτό για να μην ξεχνιόμαστε. Αυτά τα μέτρα, για να το καταλάβουμε, όλη αυτή η προοπτική θα αποτυπωθεί και θα ψηφιστεί στο πολυνομοσχέδιο και στο νέο μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα στα μέσα Ιούνιου. Όμως ανάμεσα σε αυτά είναι και κάποια άλλα τα οποία ξεχνάει η Νέα Δημοκρατία και εγώ θέλω να τα θυμίσω. Είναι για παράδειγμα ότι έχουμε μια αλλαγή σημαντική στον εξοδικαστικό συμβιβασμό που μπαίνουν και τα εισοδήματα του 2007. Έχουμε ένα πακέτο του 2017, συγγνώμη. Σε 120 τόσες λέτε. Βεβαίως, βεβαίως. Έχουμε και με πολύ μεγαλύτερο ποσό, έτσι, διπλάσιο, ναι, διπλάσιο περίπου. Ποσό. Διπλάσιο ποσό. Δεύτερον, έχουμε ένα πακέτο μέτρων σε σχέση με το θέμα των εργασιακών δικαιωμάτων. Είναι αυτό το οποίο εμείς λέμε ότι διαφοροποιεί τη δικιά μας πολιτική από την πολιτική της Νέας Δημοκρατίας και του Νεοφιλελευθερισμού, όπου έχουμε την επιστροφή των συλλογικών διαπραγματεύσεων, μέτρα νέα για μια νέα αρχιτεκτονική στην καταπολέμηση της υποδηλωμένης και αδήλωτης εργασίας και βεβαίως μια προσεκτική, ήδη προετοιμάζεται αυτό, νομίζω ότι έχει υποθεί σε όλους τους τόνους, αύξηση του κατώτατου βασικού μισθού. Όπως και άλλα αυτό. Πράγματα. Από πότε αυτό. Λέω, ήδη προετοιμάζεται, αλλά ξέρετε. Επειδή το λέτε και ο χρόνος. Το λέτε, προετοιμάζεται για να υλοποιηθεί από πότε. Κοιτάξτε, τον ακριβή χρόνο αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να τον πω. Νομίζω όμως ότι είναι σε μία πορεία που θα εξελιχθούν τα πράγματα μετά τον Αύγουστο. Εντός του έτους, ενώ δεν ζητάω μήνα ή μπορέσουμε να πάει και το 19. Δεν μπορώ να απαντήσω γιατί κάθε τέτοιο μέτρο θέλει την κατάλληλη χρονική στιγμή. Βεβαίως έχει συμφωνηθεί και έχει αποτυπωθεί και αυτό στις 40 σελίδες που είπαμε του προγράμματος έτσι όπως κλείνει. Επίσης να πω και κάτι ακόμη, αν μου επιτρέπετε. Υπάρχουν και ζητήματα τα οποία τα χρονικά όρια για να κλείσουν ήταν τόσο στενά που δεν μπορούσαν παρά να πάρουν ένα χρόνο μετά. Τέτοια είναι τα ζητήματα, παραδείγματος χάρη, του κτηματολογίου και της ολοκλήρωσης των δασικών χαρτών, απαραίτητων μεταρρυθμίσεων που θέλει ελληνική πραγματικότητα ή και άλλα ζητήματα στη δημόσια διοίκηση, όπως η τοποθέτηση γενικών διευθυντών που παίρνει χρόνο. Δηλαδή, πρέπει να πω με σαφήνεια το εξής. Σε αυτό που καταγράφεται και που η Νέα Δημοκρατία ισχυρίζεται ότι είναι νέο μνημόνιο,
είναι η καταγραφή όσων ήδη έχουν ψηφιστεί, πρώτον. Δεύτερον, και ευνοϊκών μέτρων, όπως εδώ θα πω το 1:1 στο δημόσιο από το 2019, οι θεσμοί πίστηκαν ότι το δημόσιο έχει υποστεί μια πολύ μεγάλη υποστελέχωση μέσα από τα χρόνια τα τελευταία και άρα σε κρίσιμους τομείς χρειάζεται ενίσχυση, όπως βεβαίως και το επίδομα ενοικίου για 1,3 εκατομμύρια συμπολίτες μας, που είναι μια σημαντική, πολύ σημαντική ενίσχυση. Το αναφέραμε το πρωί, αλλά απ' την άλλη ξέρετε κάτι. Πάντα υπάρχει. Αλλά λέμε τα συμφωνημένα και έχουν υπογραφεί. Για τον κόσμο δεν σημαίνει κάτι αυτό. Προφανώς. Ο κόσμος ακούει συνέχεια, βγαίνουμε από το μνημόνιο, βγαίνουμε από το μνημόνιο και μένει ο έμφυα και έρχονται νέες περικοπές και έχει εντελώς καταργηθεί το ΕΚΑΣ και ζορίζεται πάρα πολύ. Η βενζίνη, τι να σας πω τώρα, καθημερινά πράγματα, τα οποία αναφέρω απλώς και τη βενζίνη, γιατί είναι κάτι που αντιμετωπίζει και ο πολίτης τις τελευταίες μέρες, λέει, έχει ξεπεράσει το, έχει σπάσει το φράγμα των 2 ευρώ. Φαντάζομαι να μην φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ και για την άνοδο. Όχι, αλλά στο κομμάτι το ότι δεν αντιμετωπίζεται αυτό που λένε όλοι, ότι στην Ελλάδα υπάρχουν τόσοι φόροι καπέλο πάνω στη βενζίνη, νομίζω ότι είναι ένα θέμα που θα έπρεπε να προβληματίσει, όχι μόνο. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι κυβέρνηση τώρα. Σύμφωνα. Λοιπόν, αυτό θέλω. Το να λέμε συμφωνημένα και ότι αυτά εντάξει τα έχουμε συμφωνήσει, πάμε να δούμε τι άλλο μπορεί να απαλύνει. Ναι, αλλά αυτά θα έρθουν. Θα τα ζήσει ο άλλος μετά τον Αύγουστο. Λοιπόν, καταρχήν. Αν είναι να τα ζήσει, θα τα ζήσει από 1η-1η του 2019. Αφήστε σε αυτή την κρίσιμη στιγμή που περνάει η χώρα και που, ξέρετε, γίνονται εντατικές διεργασίες και για το ζήτημα του χρέους, και το ζήτημα του χρέους είναι ένα πάρα πάρα πολύ κρίσιμο θέμα αυτή τη στιγμή. Και θέλω να θυμίσω εδώ, δεν πάω αλλού, θα γυρίσω ακριβώς στην καθημερινότητα των συμπολιτών μας. Αυτό είναι εξαιρετικά κρίσιμο, διότι εάν, όπως επαναλαμβάνεται στο statement του τελευταίου Eurogroup, οι θεσμοί και όλοι εννοούν ότι θα έχουμε πράγματι αυτό το γκόφτι στο 15% όσον αφορά τα χρήματα που θα δίνουμε για να αποπληρώσουμε το χρέος μας, αυτό δημιουργεί και θα δημιουργήσει ένα δημοσιονομικό χώρο ο οποίος ήδη προβλέπεται για το 2019-22 από το προηγούμενο κιόλας μέσο πρόθεσμο ύψους 3,5 δισεκατομμυρίων, το οποίο μην θεωρείτε, φαντάζομαι, αγαπητοί μου, ότι δεν πρόκειται να το χρησιμοποιήσουμε σε πάρα πολλές κατευθύνσεις και στην κατεύθυνση των φόρων ελαφρύνσεων, στοχευμένα όμως. Όχι στον αέρα, όχι χωρίς αντίκρισμα, όχι χωρίς ανταπόκριση σε αυτούς οι οποίοι έχουν πληρώσει από την κρίση πιο πολύ και σε αυτούς οι οποίοι θέλουν μια υγιή επιχειρηματικότητα να την προχωρήσουν. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά.